Πώς σου φαίνεται το ΆΚΑ τώρα που γύρισες και το βλέπεις ανανεωμένο? Φωτιά, εντάξει, δεν υπάρχει και πιστεύω καλύτερα να στον κόσμο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο σε όλο αυτό. Εσύ που έχεις παίξει σε κορυφαία γήπεδα στο NFL, που έχεις πάει στο NBA, πώς μπορεί να το συγκρίνεις σαν ατμόσφαιρα και σαν vibe σε σχέση με αυτό που βλέπεις σήμερα? Μπορεί να υπάρχουν μόνο 20-25 χιλιάδες άνθρωποι εδώ. Στην Αμερική εμείς γεμίζουμε με 70.000 άτομα στα γήπεδα, αλλά είναι πολύ πιο ωραία εδώ. Η ένταση, η ενέργεια, όλα αυτά είναι πολύ πιο ωραία εδώ. Σου έχει λείψει να άρχισεις στο ΆΚΑ και να βλέπεις από κοντά τέτοια μάτς? Ναι, εννοείται. Πώς να μου λείψει. Πώς βλέπεις από κοντά τον MVP της EuroLeague, τον Kendrick Nunn? Καλά, αυτός ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Το βλέπουμε και από μακριά, το θαυμάζουμε. Είναι πραγματικά ο MVP, ο καλύτερος παίκτης στην Ευρώπη τώρα και το αξίζει. Το αξίζει πραγματικά. Αν μπορείς να το συγκρίνεις με ένα παίκτη στο NFL? Είναι ο αντίστοιχος Patrick Mahomes του NFL, ας το πούμε έτσι. Ποιο είναι το προγνωστικό που μπορείς να κάνεις, η πρόβλεψη για την εξέλιξη της φετινής σεζόν στην EuroLeague? Back to back και το 8ο. Αυτά έχω να πω.